Από τα Τρίκαλα. Τα Τρίκαλα λοιπόν που τον ψηφίσατε. Αυτοί οι βουλευτές που ψηφίζουμε πηγαίνουν σε επιτροπές που αποφασίζουν για πολύ σημαντικά θέματα, ξέρετε, που αφορούν τις ζωές όλων μας. Εδώ είναι η Επιτροπή Υδατικών Πόρων. Συζητάνε οι άνθρωποι αυτοί για τους πόρους της χώρας μας, για το νερό. Πολύ σημαντικά πράγματα, δεν είναι αστεία πράγματα. Τα αποθέματα, την επάρκειά τους, την εκμετάλλευσή τους, όλα αυτά. Παίρνουν αποφάσεις αυτοί οι άνθρωποι, κάνουν εισηγήσεις, δηλαδή είναι σημαντική υπόθεση. Αυτούς στέλνουμε εκεί. Και ο τύπος αυτός είναι, κυρίες και κύριοι, σε αυτή την επιτροπή και συμμετέχει. Δεν ξέρετε τι του γίνεται βέβαια για το θέμα, ως γνωστό, και υπάρχουν κάποιοι άλλοι χαζοί άνθρωποι οι οποίοι πιστεύουν ότι πρέπει να ενημερωθούν κιόλας και να ακούστε αντιμετώπιση του βουλευτή του συγκεκριμένου. Ξεκινάμε την πρώτη συνάντηση της Υποεπιτροπής Υδατικών Πόρων. Πρώτον, αυτή η επιτροπή δεν είναι αμοιβόμενη. Είναι η υποεπιτροπή της μόνιμη επιτροπή. Αμείβεται μία συνάντηση το μήνα. Δεύτερον, δεν είναι εδώ πανεπιστήμιο. Να μάθουμε εμείς τι συμβαίνει στο περιβάλλον. Αν μπούμε στην ιστορία να μάθουμε εδώ, εγώ δεν θα καθίσω να μάθω. Τι να μάθω τώρα, προλαβαίνουμε να μάθουμε. Όποιος ξέρει, ξέρει. Εδώ είμαστε πολιτικοί, δεν είμαστε καθηγητές πανεπιστημίου. Αλλά τώρα τι να καθίσουμε να κάνουμε επιστημονική ανάλυση. Δεν νομίζω ότι είναι το νόημα της Επιτροπής να κάνουμε επιστημονική ανάλυση και να μάθουμε να γίνουμε τώρα υδρογεολόγοι. Και πάνω από μια φορά το μήνα δεν έχει νόημα να βρεθούμε. Τι, θα πληρωνόμαστε μια φορά το μήνα και θα ερχόμαστε κάθε εβδομάδα εδώ να λέμε σε επιστημονικό, να μορφωθούμε επιστημονικά. Πώς, πώς, νερό. Τον ψηφίσατε τον Τραμπάκουλα. Σου λέει τώρα